Γεια παιδιά, τι κάνετε, Gamingerr εδώ και θέλω να σας κάνω μια ανακοίνωση. Πρώτα απ' όλα μπήκα σε SMP server, ναι. Με αυτή την ανακοίνωση βασικά, είμαι στον Extremeland SMP. Αυτά είναι τα άτομα που είναι ήδη μέσα, οπότε υπάρχουν λίγες ακόμα θέσεις. Είναι ο GRGamer, ο Savages Bay, FD, Captain Val, Andreas Part 3, Capote 2022. Θα αλλάξω το όνομα σε λίγο και όπως αναφέρατε να μαθαίνω ποια είναι και δεν έχουμε κάνει σχεδόν τίποτα, είναι ένα νιώσιο και μόνο εκεί πάνω, δεν το έκανα καν, αλλά νομίζω GRGamer ένα σέντερ. Με αυτό ήθελα να σας πω, κυρίως θα βλέπετε αρκετά βιντεάκια το survival με τους υπόλοιπους. Δεν ξέρω ποιο χρώμα είναι εγώ, Ωραία, αυτό ήταν που ήθελα να σας πω. Δεν είχα να πω κάτι άλλο. Όπως σας είπα, θα κάνω βίντεο στο σερβερ, θα μπουν και άλλα άτομα. Αυτό, θα συνεχίσουμε τα βίντεο κανονικά και τα υπόλοιπα με Minecraft mini games, αλλά θα υπάρχουν και τέτοια βίντεο. Ευχαριστώ, γεια, κάντε subscribe, like και τα λέμε.